του Θεού των μονογεννήτων εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, ως εκ Πατρός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα ομοούσιον το Πατρίδιο τα πάντα γένετο, τον νήμα στους ανθρώπους και δια της μετέρας σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωτέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τα υπερημόνα τη φωτίου του λάδου και παθόντα και τα πέντα, και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τον γραφάς, και ανερθόντες στους ουρανούς και κατεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς σου της βασιλείας σου και σε τέλος, και στο πνεύμα το Άγιο, το Κύριο των σοφιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το σύμπατρι και Υιός προσκυνούμενον, και συνδοξαζόμενον τον αλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στόμεν καλός, στόμεν μεταβόβο, πρόσκομεν την Αγίαν αναφοράν, εν ειρήνη προσφέρει. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Ανοσχόμεν τας καρδίας. Ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Λάβετε, φάγετε, τούτου μου εστί το σώμα, το υπερ ημών κλώμενον εις άφεσιν αμαρτιών. Πιετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου, το της κοινής διαθήκης, το υπερ ημών και πολλών εθνινόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Τάσα εκ των σών
εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Πατριάρχου ημών Θεοφύλου, ον χάρισε της Αγίας σου Εκκλησίας εν ειρήνη, σον εν τιμονία μακρού ημερεύοντα και ορθοτομώντα των λόγων της εις αληθείας. Εμπρότης νήστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Θεοδοσίου, ον χάρισε της Αγίας σου Εκκλησίας εν ειρήνη, σον εν δαιμονικαία μακροημερεύοντα και ορθοδομούντα το λόγο της εις αληθείας. Και ο ανέκαστος κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Εδώ σημείν ελενίστον ότι και μία καρδία δοξάζει και νυμεί το πάντιμο και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Και έστε τέλεη του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες έντι και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν.
Υπέρ των προσκομιστέντων και αγιαστέντων ημιωδών του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών, ο προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και η κουράνιον και νερών αυτού θυσιαστήριον, ίσως μην ευωδίας πνευματικής, αντικαταπέμψει μην την Θεία Χάριν και τη δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθόμεν. Υπέρ του Χριστίνη μας από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αγιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον μας, ο Θεός της συγχάρητη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ελληνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άγγελον ειρήνης, πιστούν οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα, τες ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τον υπόλοιπον χρόνο της ζωής ημών, ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσχυτα ειρηνικά και καλήν απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Πάτε εικόνα εν Ισραήλ, αγιαστήν το όνομά σου, εξ βασιλείας του γεννητού, ο θέλημά σου, σε παρανόη και της γης, τον άρψεν ημών των οποίους σου δώσιν εις ημέραν και άφησιν τα αφήνματα ημών, ως και εμείς αυτοί με τις οφειλέτες ημών, και εμείς ελέγχεις ημάς τα πυροδών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهر أعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. Pater nostro che resti in cielo, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșoalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. Отче наш, Да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от რომელი ხარ სათავშინა, წმიდა იყავ სახელი შენი, მოვედინ სუფევა შენი, იყავ ნება შენი, ვითარცად სათავშინა, ეგრეცა ქვეყანასა ზედა, ური ჩვენი არსობისა მომეც ჩვენ დღეს, დამომიტევენ ჩვენ თანანადებნი ჩვენი, ვითარცა ჩვენ მიუტევებ თანამდებთამა ჩვენთა, და ნუ შემიყვანებ ჩვენ განსაცდელსა, არამედ მიხსენ ჩვენ ბოროტისაგან. Яко Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святого Духа, и ей присно и во веки веков. ειρήνη πάση. Τα σκεφαλάς ημών στο Κύριο κλείνομαι. Χαρίτη και εκθυρμής και φιλανθρωπία του μοναγενού σου Υιού Μεθού ευλογητώσει,
το Παναγία και αγαθό και ζωφιό σου πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων.